περιγράψτε μας τον τομέα στον οποίο δραστηριοποιείστε. Ωραία. Λοιπόν, οι σπουδές μου είναι καταρχήν στην στη βιοχημεία. Δηλαδή το πρώτο μου πτυχίο ήταν στη βιοχημεία. Στη συνέχεια έκανα μεταπτυχιακά στην ιατρική σχολή στη βιοτεχνολογία και μετά κάπως γύρισα πίσω στο πανεπιστήμιο και αποφάσισα να σπουδάσω αγγλική και ελληνική γλώσσα και φιλολογία στο Καποδιστριακό, έφυγα δηλαδή από το Γιάννη και πήγα στην Αθήνα και έπειτα το διδακτορικό μου ήταν στο University College London, στο Λονδίνο, στην ακουστική νευροεπιστήμη, έτσι, γνωστική νευροεπιστήμη. Άρα είναι αρκετά, σύνθετο το background μου όσον αφορά τις σπουδές μου και αυτό αντανακλάται και στα μαθήματα τα οποία διδάσκω πλέον στο πανεπιστήμιο. Έτσι, εδώ στο Γιάννη, στο Τμήμα Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών, διδάσκω τα ακαδημαϊκά αγγλικά για βιοεπιστήμονες, έτσι που είναι και η θέση μου, αλλά διδάσκω επίσης ένα μάθημα που λέγεται Σχεδιασμός Διδασκαλιών Βιολογίας, όπου εκπαιδεύω τους φοιτητές το πώς να διδάξουν βιολογία στους μαθητές του Λυκείου και του Γυμνασίου και διδάσκω επίσης γνωστική νευροεπιστήμη και επικοινωνία της επιστήμης. Τώρα, η έρευνά μου επίσης αντανακλά αυτή τη διαθεματικότητα, τη επιστημονικότητα, έτσι κινείται από μοριακή κυταρική βιολογία και νευροεπιστήμες μέχρι αλληλεπίδραση ανθρώπου υπολογιστή, ιστορία και εκπαίδευση. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια δραστηριοποιούμε στον τομέα της φαρμακολογίας του νευρικού συστήματος και των νευροεπιστημών. Εγώ δραστηριοποιούμε στο γενικότερο τομέα της βιολογίας, είμαι βιολόγος και συγκεκριμένα στο εργαστήριο που βρίσκομαι ασχολούμαστε με τον κυταρικό κύκλο των κυτάρων των ποτικών. Καλημέρα, λοιπόν είμαι βιολόγος, έχω κάνει μεταπτυχιακές σπουδές στις επιστήμες του θαλάσσιου περιβάλλοντος και στη θαλάσσια μικροβιολογία. Οπότε μπορώ να πω ότι ο τομέας μου είναι η υδροβιολογία, δηλαδή η μελέτη της βιολογίας των υδατικών οικοσυστημάτων και ειδικότερα η μικροβιακή οικολογία υδάτων. Είμαι τεταρτοετής φοιτήτρια στο Τμήμα Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Γενικότερα το ενδιαφέρον μου είναι περισσότερο στον βιομοριακό τομέα και σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Πότε ξεκίνησε το ενδιαφέρον σας για τη βιολογία και τι σας όθησε να ακολουθήσετε μια αντίστοιχη καριέρα? Το ενδιαφέρον μου για τη βιολογία. Λοιπόν, θα σας πάω πολλά χρόνια πίσω. Νομίζω ήταν κάπου στη Δευτέρα ή στην Τρίτη γυμνασίου, όπου είχα μια καταπληκτική καθηγήτρια βιολογίας, γυναίκα κι αυτή, που για μένα αποτελούσε και αποτελεί ακόμα μέντορας. Και η αλήθεια είναι ότι αν δεν βρισκόταν αυτή στη ζωή μου, εγώ αυτή τη στιγμή κατά πάσα πιθανότητα δεν θα ήμουν σε ένα εργαστήριο. Έτσι, αυτή η γυναίκα ήταν η άβρα της, δεν ξέρω, ήταν ο τρόπος της, η μεταδοτικότητά της, η κυρία Σπηλιοπούλου κιόλας, να σας πω το όνομά της, που με έκανε να αγαπήσω τη βιολογία. Οπότε, έτσι, από τη Δευτέρα Γυμνασίου, εγώ αποφάσισα ότι θα γίνω βιολόγος. Και να πω ότι ακόμα έχω επαφές μαζί της, οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι για μένα. Λοιπόν, είναι λίγο δύσκολο να προσδιορίσει κανείς πότε ξεκινάει η αγάπη του για κάποιο αντικείμενο ή ενασχόληση του με κάτι. Νομίζω ότι από τα πολύ μικρά χρόνια με επηρέασε το γεγονός ότι μεγάλωσα με τον παππού μου, πέρασα πάρα πολύ χρόνο στο χωριό μαζί του, έτσι σε ένα χωριουδάκι στα βουνά, όπου ήμασταν ενταγμένοι μέσα στο φυσικό περιβάλλον και η ζωή μας ήταν η φύση και στη συνέχεια οι ιστορίες που λέγαμε για τις ζωές των ανθρώπων μέσα σε αυτό το φυσικό περιβάλλον. Έτσι ξεκίνησε αυτή, η αγάπη και η περιέργεια για το πώς είναι φτιαγμένα τα πράγματα, πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, πώς εξαρτώμαστε εμείς από τη φύση και η φύση από εμάς τα λοιπά για την επιβίωσή μας. Αλλά νομίζω ότι καθαρά η αγάπη για τη βιολογία ξεκίνησε στο γυμνάσιο από μία καθηγήτριά μου, φυσικός νομίζω κιόλας ήταν η καθηγήτρια, η κυρία Κολυνιάτη, που μου έδωσε ένα βιβλίο βιολογίας να διαβάσω γιατί είμαι πολύ φιλομαθής και μου άρεσε η γνώση και νομίζω ότι εκεί κατάλαβα ότι αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Οπότε όταν στη συνέχεια αποφάσισα τι θα σπουδάσω ήταν ξεκάθαρη η επιλογή. Η περιέργειά μου και το ενδιαφέρον μου ήταν στο τομέα της βιολογίας. Από όταν ήμουνα μαθήτρια στο Λύκειο είχα το ενδιαφέρον να ασχοληθώ με ουσίες που δρούν στο νευρικό σύστημα. Από πολύ παλιά και μάλιστα είχα και ιδιαίτερο ενδιαφέρον έτσι, σε ουσίες που προκαλούν εξάρτηση. Με τα χρόνια αυτό το ενδιαφέρον δηλαδή που είχα
σαφώς πέρασα και από άλλες φάσεις και κρατήθηκα όμως νομίζω στο κομμάτι διερεύνηση λειτουργιών στο κεντρικό νευρικό σύστημα και πώς δίνουν τα φάρμακα στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Ενδιαφέρον ξεκίνησε στο Λύκειο, λειτουργήσε κάπως στο ένστικτο, αν και η επιλογή της βιολογίας ήταν απόλυτα συνειδητή. Μπορώ να πω ότι πάντα με ενδιέφερε η επαφή με τη φύση, η εξερεύνηση της φύσης και ίσως περισσότερο από ότι τα σχολικά βιβλία, και μεγαλώνοντας, κυρίως στη διάρκεια των μεταπτυχιακών μου σπουδών, τα μέρη στα οποία βρέθηκα τυχαία και οι άνθρωποι με τους οποίους συναντήθηκα με έκαναν να διαλέξω την θαλάσσια μικροβιολογία, τη μικροβιακή οικολογία υδάτων. Το ενδιαφέρον μου για τη βιολογία ξεκίνησε περίπου στα τέλη του γυμνασίου. Εκείνη την περίοδο ήθελα να γίνω εγκληματολόγος και να ασχοληθώ περισσότερο με το εργαστηριακό κομμάτι της εξιχνίασης ενός εγκλήματος. Οπότε στράφηκα προς τη μοριακή βιολογία. Εν τέλει πέρασα στη δεύτερη μου επιλογή, το τμήμα στο οποίο φοιτώ τώρα, και μέσα στα χρόνια η βιολογία εξελίχθηκε σε μεγάλη αγάπη και απέκτησα και ένα καινούριο όνειρο να γίνω στο μέλλον ερευνήτρια. Αντιμετωπίσετε δυσκολίες στην καριέρα σας και τους φίλους σας και αν ποιες ήταν αυτές? Δεν μπορώ να πω ότι αντιμετώπισα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Μπορώ να πω όμως ότι έχω την αίσθηση ότι πρέπει να προσπαθήσω περισσότερο σε σχέση με τους άντρες συναδέλφους μου για να υποστηρίξω αυτό που κάνω. Επίσης έχω την αίσθηση, νομίζω όλοι μπορούμε να το δούμε, ότι οι άντρες κυριαρχούν στα δίκτυα και με αυτό εννοώ τις διαπροσωπικές σχέσεις. Οπότε οι σχέσεις αυτές είναι που θα σε οδηγήσουν σε νέες συστάσεις, να γνωρίσεις καινούριο κόσμο, να κάνεις συνεργασίες και τελικά είναι αυτές που θα σε βοηθήσουν να μάθεις τη δουλειά και να εξελιχθείς. Ίσως γίνονται πιο δύσκολα τα πράγματα όταν αποφασίζει μια γυναίκα να κάνει οικογένεια και βρίσκεται στο χώρο αυτό. Ευτυχώς στην Ελλάδα η άδεια μητρότητας και ανατροφής είναι καλά εδραιωμένη. Όταν επιστρέφεις στη δουλειά αρχίζουν να εμφανίζονται κάποια προβλήματα, αλλά και στη διάρκεια της άδειάς σου, γιατί υπάρχουν ανελαστικές υποχρεώσεις σε σχέση με τα ερευνητικά σου καθήκοντα. Έχεις προγράμματα, έχεις παραδοτέα, τα οποία έχεις όταν επιστρέφεις από την άδειά σου, έχεις ένα εργαστήριο με 50 φοιτητές, μια Τετάρτη πρωί, και έχεις και τις υποχρεώσεις τις ευθύνες της ανατροφής του παιδιού, που εμφανίζουν πολλές έκτακτες καταστάσεις και εκπλήξεις. Και κάτι άλλο είναι ότι τα χρόνια αυτά που πρέπει να είσαι κοντά στο παιδί όσο μεγαλώνει, σημαίνει ότι μπορεί να χρειαστεί να κάνεις ένα βήμα πίσω σε σχέση με τις επαγγελματικές σου δραστηριότητες, για τις οποίες όμως θα κριθείς μετά. Βασίζεται σε αυτές η εξέλιξή σου, οπότε εκεί πέρα δημιουργείται ίσως ένα πρόβλημα, γιατί έχει η γυναίκα να αντιμετωπίσει πολλά ανοιχτά μέτωπα ταυτόχρονα, τα οποία παίζουν ρόλο στην εξέλιξή της. Λοιπόν, να πω
την αλήθεια, εγώ είμαι από τους τυχερούς, από τις τυχερές βασικά, που είχα όλα τα χρόνια εξαιρετικούς συνεργάτες, οπότε δεν είχα αντιμετωπίσει ποτέ κάποια διάκριση λόγω φύλου, κάποια άσχημη συμπεριφορά. Και πραγματικά είμαι ευγνώμη γι' αυτό, γιατί έτσι από φίλες, συναδέλφους, άλλες γνωστούς γνωρίζω πολλές περιπτώσεις που έχουν δεχθεί διάκριση λόγω φύλου και έχουν αντιμετωπιστεί διαφορετικά επειδή είναι γυναίκες. Και αυτό νομίζω ότι είναι και ένα μεγάλο πρόβλημα στον τομέα μας, αλλά εγώ σας λέω και πάλι ήμουν από τους τυχερούς που δεν έχω αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο. Θα ήταν ψέμα αν λέμε ότι δεν αντιμετωπίζουμε δυσκολίες οι γυναίκες που προσπαθούν να είναι μέσα σε έναν ανδροκρατούμενο πληθυσμό, τόσο σε ένα επίπεδο καθημερινότητας, αλλά και ειδικότερα στον ακαδημαϊκό χώρο. Μεγάλα προβλήματα έχω αντιμετωπίσει και αντιμετωπίζω μέχρι και σήμερα. Δεν είναι ότι αυτά λύνονται. Απλώς είμαστε σαφώς προσανατολισμένοι στα οράματά μας, στη δουλειά μας και συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα αυτή είναι δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν νομίζω ότι αποτελώ κάποια ιδιαίτερη εξαίρεση, δυστυχώς. Νομίζω ότι έχω υποστεί τον ίδιο, ας πούμε, κατά μέσο όρο σεξισμό που συναντά οποιαδήποτε γυναίκα στην κοινωνία, σε οποιοδήποτε πεδίο και να έχει δραστηριοποιηθεί. Εμένα πιο πολύ μπορώ να πω ότι με απασχόλησε και με απασχολεί οι αριθμοί, ας το πούμε, είναι καθαρά στους αριθμούς το πρόβλημα και στην εξέλιξη εργασιακά. Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν ήμουν φοιτήτρια βιολογίας, όπως και οι περισσότερες ενδεχομένως και από εσάς που είσαστε φοιτήτρια σε θέματα επιστημών, δεν αντιλαμβανόμουν κάποιο πρόβλημα. Κατάλαβες, δεν αισθανόμουν δηλαδή ότι είναι λιγότερες ευκαιρίες για τις γυναίκες. Γιατί οι αριθμοί ήταν περίπου ίδιοι. Δεν μιλάω τώρα για παιδεία στα οποία είναι πολύ περισσότεροι οι άντρες, ας πούμε, είναι πολύ λίγες οι γυναίκες εκεί. Στη βιολογία είναι περίπου οι ίδιοι αριθμοί, μπορούμε να πούμε και περισσότερες οι γυναίκες οι οποίες αποφασίζουν να σπουδάσουν το αντικείμενο. Στη συνέχεια όμως, όπως προχωράς, βλέπεις ότι κάπως οι γυναίκες εξαφανίζονται, δηλαδή σε μεταπτυχιακό, διδακτορικό επίπεδο, σε θέσεις εργασίας και ακόμα περισσότερο. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι το Πανεπιστήμιο έχει δεκαετίες που λειτουργεί και μόλις πρόσφατα απέκτησε γυναίκα στο τιμόνι του. Δηλαδή, έχουμε μια γυναίκα η οποία είναι πρίτανης και προέρχεται από το τομέα της ιατρικής. Αυτό νομίζω λέει πολλά. Άρα υπάρχει αυτή η αίσθηση ότι εξαφανίζονται. Τι συμβαίνει στις γυναίκες, γιατί εξαφανίζονται, πού χάνουν τα κίνητρά τους ή τη δύναμη τους να συνεχίσουν. Νομίζω ότι εκεί έγκυται το πρόβλημα και πρέπει να είναι η συζήτηση. Βέβαια, φυσικά υπάρχει πρόοδος, γίνεται αυτή η κουβέντα στην κοινωνία περισσότερο, υπάρχει εξέλιξη, αλλά έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Επίσης, κάτι που με απασχολεί πάρα πολύ και θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας είναι η ορατότητα και άλλων θηλυκοτήτων. Δηλαδή, είναι γυναίκες και θηλυκότητες και ορισμένες ομάδες, τις οποίες δεν τις βλέπουμε πουθενά. Δεν είναι ορατές στην κοινωνία. Έτσι, και πόσο μάλλον σε χώρους εργασίας και πόσο μάλλον στον χώρο της έρευνας και της επιστήμης. Οπότε εκεί έγκυται ο προβληματισμός μου αυτή τη στιγμή. Η αλήθεια είναι πως όχι, δεδομένου ότι βρίσκομαι στο πιο πρώιμο στάδιο της καριέρας μου στη βιολογία. Αλλά ούτε και στη σχολή έχω αντιμετωπίσει κάτι αντίστοιχο και για να πω την αλήθεια ούτε έχω ακούσει κάτι, τουλάχιστον στο έτος μου, κάτι παρόμοιο. Θεωρείς πως μια ερευνήτρια στην Ελλάδα έχει τις ίδιες επαγγελματικές ευκαιρίες με μια ερευνήτρια στο εξωτερικό? Η αλήθεια είναι πως έχουμε αρχίσει να κάνουμε κάποια βήματα
στην εξέλιξή μας, όσον αφορά την εξέλιξή μας στην επιστήμη, αλλά είμαστε ακόμη λίγο μακριά από το να φτάσουμε και ενδεχομένως να ξεπεράσουμε το εξωτερικό. Θεωρώ πως ναι, υπάρχουν περισσότερες ευκαιρίες στο εξωτερικό και το εξωτερικό για μένα είναι και αναπόφευκτο και καλή ευκαιρία για μια νέα ερευνήτρια να διευρύνει τους ορίζοντές της, να δει και άλλες οπτικές και να δουλέψει και σε μεγαλύτερα project ενδεχομένως. Αλλά στο τέλος της ημέρας εμείς είμαστε τα άτομα που θα γυρίσουμε στη χώρα μας και θα φέρουμε αυτή την εξέλιξη, οπότε να το έχουμε και αυτό στο μυαλό μας. Από την εμπειρία που είχα και εγώ στο εξωτερικό, πιστεύω ότι θα είχα περισσότερες δυνατότητες στο εξωτερικό από ό,τι στην Ελλάδα. Ελπίζω βέβαια ότι με τις προσπάθειες που κάνουμε εμείς, αλλά και εσείς οι μαθήτριές μας και οι μαθητές μας, δεν πρέπει να το ξεχνάμε, όλοι μαζί πρέπει να δουλεύουμε γι' αυτό, αυτό θα αλλάξει. Ίσως να μην είμαι η πιο κατάλληλη να απαντήσω σε αυτό, γιατί η αλήθεια μου είναι ότι η εμπειρία μου από το εξωτερικό είναι πολύ μικρή, λίγους μήνες. Αλλά έτσι από όσο γνωρίζω από συναδέλφους που μιλάμε, γενικά η ζωή του ερευνητή και της γυναίκας ερευνήτριας είναι δύσκολη, είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό. Αλλά νομίζω ότι στο εξωτερικό υπάρχουν συνθήκες ώστε να είναι ευνοϊκότερη η ζωή των γυναικών στην έρευνα. Στην Ελλάδα η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πολλά σημεία που μας εμποδίζουν, μας δημιουργούν θέματα, μας δημιουργούν προβλήματα. Οπότε ναι, πιστεύω ότι είναι σαφώς καλύτερο το να είσαι ερευνήτρια στο εξωτερικό από ότι να είσαι στην Ελλάδα. Νομίζω, ίσως το έχετε δει και εσείς το έχετε διαβάσει, ότι οι Ελληνίδες ερευνήτριες ως ποσοστό βρίσκονται αρκετά ψηλά σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες και συγκρινόμενες με το συνολικό αριθμό ερευνητών που υπάρχουν στην Ελλάδα, ερευνητριών. Δεν είμαι ωστόσο σίγουρη για το τι συμβαίνει όταν πρόκειται για μόνιμες θέσεις εργασίας. Η κατάσταση νομίζω μπορεί να διαφέρει πολύ ανάλογα με τη χώρα στην οποία είμαστε και το ίδρυμα στο οποίο δουλεύουμε. Υπάρχουν σίγουρα κάποιες χώρες που έχουν πολύ ισχυρές πολιτικές και προγράμματα που υποστηρίζουν τις γυναίκες ερευνήτριες, τις βοηθάνε να αντιμετωπιστούν οι ανισότητες μεταξύ των φύλων, ενώ άλλες χώρες μπορεί να υστερούν. Υπάρχει και μια λύση που έχει δοθεί, είναι οι ποσοστώσεις. Είναι μια λύση ανάγκης βέβαια θα λέγαμε, γιατί ενώ εξελίσσονται τα πράγματα, εξελίσσονται πολύ αργά για τις γυναίκες, οπότε προκειμένου να κλείσει κάπως αυτό το κενό που υπάρχει, μπήκε η ιδέα των ποσοστώσεων. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι οι γυναίκες θέλουν να αντιπροσωπεύονται και να μπαίνουν στα δίκτυα, να παίρνουν τις θέσεις, να διεκδικούν ισότιμα και βάσει των προσόντων τους. Είναι ωστόσο οι ποσοστώσεις μια λύση η οποία έτσι βοήθησε. Για παράδειγμα, έτυχε να βρεθώ στη Γαλλία στην εξέταση ενός διδακτορικού πρόσφατα. Έπρεπε να είναι ισότιμα, να εμφανίζονται στην Εξεταστική Επιτροπή για το Διδακτορικό διάφορες επαγγελματικές ομάδες. Δεν αφορούσε μόνο το φύλο, αλλά και το φύλο ήταν ένα από τα κριτήρια για να συσταθεί η Εξεταστική Επιτροπή. Κοίταξε, νομίζω ότι η ερώτηση εδώ είναι πιο πολύ που υπάρχουν οι ευκαιρίες χρηματοδότησης και ανάπτυξης και πρόθεσης της έρευνας. Τώρα είναι γεγονός ότι η Ελλάδα για πολλά χρόνια παλεύει και αντιμετωπίζει δυσκολίες. Σε πάρα πολλούς χώρους συμβαίνει αυτό. Προφανώς επηρεάζεται και ο χώρος της έρευνας και της τεχνολογίας, έτσι, όπου έχει άμεση σύνδεση η πρόοδος με τη χρηματοδότηση. Οπότε σίγουρα υπάρχουν προκλήσεις, ας το πούμε έτσι. Νομίζω ότι εδώ είναι σημαντικό κανείς να αναζητήσει χώρες, περιοχές του κόσμου που να μπορεί να βρει τη χρηματοδότηση και την υποστήριξη για να προχωρήσει στην καριέρα του. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να προσθέσω και μία άλλη σκέψη, ότι είναι και μέσα στη φύση της δουλειάς μας, της έρευνας, της επιστήμης, της τεχνολογίας, να είμαστε και λίγο, να ζούμε και μια νομαδική ζωή, ας το πούμε. Δηλαδή, να μετακινηθούμε αρκετές φορές για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε επαγγελματικά έτσι όπως θα θέλαμε. Αυτό έχει κάποια πολύ θετικά σημεία προφανώς, γιατί έρχεσαι σε επαφή με πολύ διαφορετικά πράγματα και
εμπλουτίζεις τις γνώσεις σου και τις ικανότητές σου, αλλά από την άλλη πλευρά ενέχει και προκλήσεις, γιατί πρέπει συνεχώς να μετακινήσεις για μεγάλο διάστημα τη ζωή σου, να είσαι μεταξύ, ας πούμε, διαφορετικών θέσεων και στον κόσμο, σε διάφορες περιοχές του κόσμου. Ποια βήματα κατά τη γνώμη σας πρέπει να ακολουθήσει μια ανερχόμενη ερευνήτρια για να εξασφαλίσει μια επιτυχημένη καριέρα? Λοιπόν, καταρχήν μια συμβουλή που δίνω σε όλα τα παιδιά που έρχονται και επισκέπτονται το τμήμα μας, τους μαθητές, τις μαθήτριες, αλλά και τους φοιτητές και τις φοιτητριές μου, είναι να αγαπάνε αυτό που κάνουμε. Γιατί είναι κάτι που θα το υπηρετήσεις πιθανόν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, οπότε πρέπει όντως να το αγαπάς για να είσαι καλά και να μπορείς να ανταπεξέλθεις. Επίσης, μια γυναίκα, ένα νέο κορίτσι πρέπει να τολμάει. Να τολμάει να κάνει πράγματα, να παίρνει πρωτοβουλίες και να μην φοβάται να ζητήσει βοήθεια όταν θα τη χρειαστεί. Και θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να επιλέγει πρόσωπα στο περιβάλλον της, τα οποία θα την υποστηρίξουν στις επιλογές της. Και πιστεύω ότι μέσα σε αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικό η επιλογή συντρόφου. Ποια θα επιλέξεις να βρίσκεται δίπλα σου, γιατί η καριέρα θα πρέπει να είναι ένας κοινός σκοπός, εφόσον το επιθυμούν τα δύο μέλη, και οι ευθύνες στο σπίτι θα πρέπει επίσης να είναι ευθύνες και των δύο. Οι δρόμοι για μια επιτυχημένη καριέρα πιστεύω ότι είναι πολλοί και διαφορετικοί και ότι κάθε ερευνήτρια θα πρέπει να προσαρμόζει τις κινήσεις της ανάλογα με το οτιδήποτε συναντάει μπροστά της. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει το κλειδί της επιτυχίας σε αυτό το κομμάτι, αλλά σίγουρα θα πρέπει αυτό που κάνει να το αγαπάει, να υπάρχει μια δόση ανιδιοτέλειας, γιατί χωρίς αυτόν τον πόθο να κάνουμε κάτι καλύτερο και να προσφέρουμε κάτι στον κόσμο, δεν πιστεύω ότι προχωράμε σαν ερευνητές. Σίγουρα να μην φοβάται το άγνωστο, γιατί η έρευνα είναι πρακτικά το άγνωστο. Να έχει και λίγη τύχη, χρειάζεται και η τύχη όσον αφορά τις ευκαιρίες που θα έρθουν μπροστά της. Και σίγουρα να την ενδιαφέρει η εξέλιξη και η περαιτέρω μάθηση στον τομέα που βρίσκεται. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου αρέσει να δίνω συμβουλές, σαν να είμαι, ας πούμε, έτσι, αυτό πρέπει να κάνεις εκείνο βήματα. Νομίζω ότι αυτό που θα πρέπει να έχει στο μυαλό της θα είναι να λειτουργεί με βάση την αγάπη της για αυτό που κάνει, το σεβασμό στον εαυτό της, και να βάζει τα όρια που αυτή πιστεύει ότι πρέπει να μπουν, πάντα με γνώμονα το σεβασμό στον εαυτό της. Να έχει αξίες, όραμα και προσανατολισμό. Αυτή είναι ερώτηση παγίδα, γιατί κάπως υπονοεί ότι, ας πούμε, υπάρχει μια συγκεκριμένη σειρά βημάτων και αν κάποιος ακολουθήσει αυτά τα βήματα θα φτάσει, ας πούμε, στο επιθυμητό αποτέλεσμα, στο στόχο. Ευτυχώς ή δυστυχώς νομίζω ότι δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη φόρμουλα, μια συγκεκριμένη συνταγή. Θα ήθελα να τονίσω και να επισημάνω, γιατί ξέρω ότι με ακούνε τώρα και πολλοί νέοι άνθρωποι, ότι σίγουρα η ικανότητα και η γνώση και οι δεξιότητες είναι πάρα πολύ σημαντικά, αλλά δεν είναι πάντα μόνο αυτά. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλά και ικανά άτομα τα οποία προχωράνε, αλλά υπάρχουν και εξίσου πολλοί και περισσότεροι που δεν μπορούν να φτάσουν στους στόχους που μπορεί να έχουν θέσει και να έχουν και τον εαυτό τους. Νομίζω ότι σίγουρα χρειάζεται μελέτη και μόρφωση, μια συνεχής δηλαδή δουλειά με τον εαυτό μας. Χρειάζεται δουλειά, πάρα πολύ σκληρή δουλειά, και όταν έχεις κάνει σκληρή δουλειά μετά χρειάζεται και άλλη δουλειά, και χρειάζεται όμως και λίγη τύχη. Στα 7 τμήματα STEM του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ο αριθμός των ανδρών καθηγητών είναι σχεδόν διπλάσιος από τον αντίστοιχο των γυναικών. Τι πιστεύετε ότι αποθαρρύνει τις γυναίκες να ακολουθήσουν μια τέτοια ακαδημαϊκή καριέρα? Όταν οι γυναίκες ακολουθούν μια ακαδημαϊκή καριέρα η οποία έχει και προσανατολισμό σε ερευνητικές διαδικασίες, που ο κάθε ακαδημαϊκός δάσκαλος πρέπει να έχει ένα προσανατολισμό σε ερευνητικές διαδικασίες, η ζωή αρχίζει να δυσκολεύει. Όχι μόνο από τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζεις, λόγω του φύλου, αλλά και από προβλήματα που έρχονται
μέσα στον χώρο δηλαδή τον επαγγελματικό σου, αλλά και προβλήματα που έρχονται από τον κοινωνικό χώρο, από τον οικογενειακό χώρο, από το πώς μεγαλώνεις παιδιά, από το τι έχεις οικογένεια, από τι άποψη έχουν οι σύντροφοί σου για την οικογένεια, από το τι άποψη έχουν οι γονείς σου για την οικογένεια. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία φτιάχνουν μια εξίσωση η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη πολλές φορές να επιληθεί. Δεν είμαστε αμιγώς μέσα σε έναν επαγγελματικό χώρο. Είμαστε σε ένα ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο με οικογένειες, έτσι, συντρόφους, παιδιά και όλα αυτά δημιουργούν θέματα. Λοιπόν, όντως ισχύει αυτό. Είναι ενδιαφέρον προφανώς κάνετε και εσείς τη μικρή σας έρευνα. Πρέπει να πούμε καταρχήν ότι τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα συγκριτικά με κάποια χρόνια πριν. Υπάρχει βέβαια η υποεκπροσώπηση και νομίζω ότι είναι αποτέλεσμα των στερεοτύπων που υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Οι άντρες είναι πολύ περισσότεροι σε τέτοιες θέσεις. Τα δίκτυα, όπως είπα και πριν, είναι ανδροκρατούμενα, τα κοινωνικά δίκτυα, και υπάρχει όχι έλλειψη, αλλά δεν προβάλλονται ίσως όσο πρέπει τα γυναικεία πρότυπα, γιατί υπάρχουν. Και εδώ πέρα θα βάλω και το θέμα του δημόσιου λόγου. Εγώ από όταν ξεκίνησα την καριέρα μου εδώ πέρα, όταν διορίστηκα, με ακολουθεί το αρσενικό φύλο. Είμαι ο λέκτορας, είμαι ο επίκουρος καθηγητής και νομίζω ότι το ίδιο συμβαίνει και με εσάς, ότι στη φοιτητική σας ζωή βλέπω πολλά έντυπα αξιολόγησης που μου έρχονται, αφορούν γυναίκες φοιτήτριες και μιλάνε για τον φοιτητή. Οπότε είναι και αυτό κάτι το οποίο θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Επίσης όλα αυτά συνοδεύονται από μία αίσθηση αμφιβολίας, θα μπορούσαμε να πούμε, δυσπιστίας για το αν μία γυναίκα μπορεί να τα καταφέρει στις απαιτήσεις της δουλειάς, που είναι η διδασκαλία, είναι η έρευνα, μπορεί να έχει πάρα πολλές μετακινήσεις μέσα, να χρειαστεί να φεύγει συχνά και για μεγάλες περιόδους από το χρόνο διαμονής σου. Οπότε αυτή η δυσπιστία μεταφέρεται ίσως και στις γυναίκες και λένε ότι θα μπορέσω να τα καταφέρω και αποθαρρύνονται σιγά σιγά. Υπάρχουν επίσης, όπως είπα και πριν, κάποιες περίοδοι στην ζωή της που έχει πολλά ανοιχτά μέτωπα να αντιμετωπίσει και γι' αυτό το λόγο μπορεί να μην την επιλέξουν για μια θέση μέσα στο πανεπιστήμιο. Και κάτι άλλο που το βλέπετε κι εσείς, ότι ο χρόνος που μεσολαβεί από τη λήψη του πτυχίου μέχρι να φτάσεις να έχεις τα απαραίτητα τυπικά προσόντα για να μπορείς να διεκδικήσεις μια θέση είναι πολύ μεγάλος. Δηλαδή για να πάρεις το διδακτορικό έχεις φτάσει περίπου, ας πούμε, στην καλύτερη 26, 27, 28 χρονών. Μετά όμως πρέπει να συνεχίζεις, ειδικά στο STEM, πρέπει να συνεχίσεις να έχεις επαφή με το εργαστήριο. Δεν μπορείς να δουλεύεις απομακρυσμένα, εκτός από κάποια αντικείμενα που υπάρχουν σήμερα, για παράδειγμα βιοπληροφορική, όντως μπορείς να δουλέψεις έτσι απομακρυσμένα. Πρέπει να έχεις μια συνεχή παρουσία στο εργαστήριο. Υπάρχει μια βεβαιότητα, μια ανασφάλεια, γιατί μπορεί να χρειαστεί να μετακινείσαι κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια ή μέσα στο ίδιο έτος, ένα εξάμηνο. Οπότε αυτό φέρνει τις γυναίκες σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Δεν μπορούν εύκολα να ισορροπήσουν την προσωπική με την επαγγελματική ζωή και καλούνται να πάρουν κάποιες αποφάσεις κάποια στιγμή όταν είναι 30, 32, 35 χρονών που αφορούν, για παράδειγμα, το ξεκίνημα μιας οικογένειας. Αυτές είναι δυσκολίες τις οποίες αντιμετωπίζουν και γι' αυτό νομίζω ότι υποεκπροσωπούνται. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Η αναλογία γυναικών και ανδρών στον ακαδημαϊκό χώρο υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Πιστεύω ότι αυτό που δεν βοηθάει στην Ελλάδα, τουλάχιστον, είναι ότι δεν υπάρχουν οι κατάλληλες συνθήκες, δεν έχουν προβλεφτεί τα κατάλληλα επιδόματα ή κατάλληλη, δεν βρίσκω τώρα τη λέξη. Για παράδειγμα, μια γυναίκα, αν δεν είναι μόνιμη στο πανεπιστήμιο, δεν δικαιούται άδεια εγκυμοσύνης, δεν δικαιούται άδεια στο να μεγαλώσει τα παιδιά της. Μπορούν ανα πάσα ώρα και στιγμή να της κόψουν την σύμβαση, τη χρηματοδότηση. Επίσης μπορεί εγώ να μην το έχω δεχθεί, αλλά ξέρω πολύ καλά ότι υπάρχει, ας το πούμε, εργασιακό bullying,
όπου και μόνο επειδή είσαι γυναίκα και από μια ηλικία και πάνω, μπορεί να μην συνδεθούν ή να μην συνεργαστούν μαζί σου, γιατί υπάρχει η προοπτική του να κάνεις οικογένεια. Και το έχουμε δει κιόλας με πολύ κοντινά μας παραδείγματα. Αυτό που με κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι τέτοιου είδους συμπεριφορές είναι συνήθως από γυναίκες και όχι τόσο πολύ από άντρες. Εγώ τέτοιες περιπτώσεις γνωρίζω. Οι άντρες PI συνήθως είναι πολύ πιο ευαίσθητοι σε τέτοια θέματα και μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Λοιπόν, ναι, οι αριθμοί, όπως λέμε, μιλάνε από μόνοι τους και είμαστε επιστήμονες, οπότε στηριζόμαστε στις στατιστικές και στις μελέτες για να βγάζουμε συμπεράσματα για το πώς λειτουργεί ο κόσμος. Όντως είναι αποφερειντική. Νομίζω ότι είναι δύο τα ερωτήματα. Ένα είναι γιατί δεν έρχονται οι γυναίκες σε αυτούς τους χώρους και το άλλο ερώτημα είναι γιατί δεν παραμένουν, γιατί μπορεί να φεύγουν στη συνέχεια. Είναι πολύ σύνθετο το θέμα και αποτελεί και αντικείμενο μελέτης ερευνητών. Δεν είμαι πιο κατάλληλη να απαντήσω το γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά νομίζω από την εμπειρία μου και από τις γνώσεις μου θεωρώ ότι υπάρχουν μια σειρά προβλημάτων. Ένα πολύ σημαντικό είναι τα κοινωνικά πρότυπα, αλλά και η πίεση βιολογική που έχουν οι γυναίκες σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα να φτιάξουν την οικογένειά τους, τα οποία εν πολύ συμπίπτουν και με τα πολύ παραγωγικά τους χρόνια στη δουλειά. Οπότε σε ένα χώρο ο οποίος είναι πολύ ανταγωνιστικός, χρειάζεται συνεχής ενασχόληση, πολλές ώρες στη δουλειά από την ημέρα σου να διαθέσεις. Στην ουσία κάνεις λίγο πίσω στην προσωπική σου ζωή και αυτό μπορεί να σε φέρει πίσω σε πολλά. Δεν είναι όμως μόνο αυτός ο λόγος και δεν είναι τόσο απλό το θέμα, έτσι. Υπάρχουν δυστυχώς και άλλοι λόγοι και εκεί χρειάζεται μια προσεκτική ματιά στους θεσμούς, έτσι, και στις δομές για να δούμε τι δεν πάει τόσο καλά και τι μπορεί να βελτιωθεί. Πάντα υπάρχει περιθώριο για βελτίωση και θέλω να πιστεύω ότι μας κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση σήμερα ως κοινωνία, προς την κατεύθυνση της βελτίωσης. Θεωρώ πως όσον αφορά τους καθηγητές, τουλάχιστον του δικού μας τμήματος, αναφερόμαστε στην προηγούμενη γενιά, οπότε τότε είχαν να αντιμετωπίσουν διαφορετικά στερεότυπα και κοινωνικές διακρίσεις όσον αφορά το φύλο στην επιστήμη, οπότε πιστεύω ότι αυτό είναι περισσότερο και θέλω να ελπίζω ότι καθώς αλλάζουν οι εποχές και όλο και περισσότερες γυναίκες συμμετέχουν στην έρευνα, διακρίνονται με βραβεία και αναλαμβάνουν και περισσότερες πρωτοβουλίες, ότι αυτό αλλάζει και σιγά σιγά θα δούμε όλο και περισσότερες γυναίκες και στο πανεπιστήμιο. Υπάρχει κάποιο πρόσωπο ή κάποιο κίνητρο που σας εμπνέει να εξελίσσεστε ως ακαδημαϊκός ερευνήτρια? Πολύ ωραία ερώτηση. Ναι, φυσικά, και θα ήθελα, καθώς μιλάμε και για την ημέρα της γυναίκας, να αναφερθώ σε γυναίκες. Ας μου επιτραπεί να μιλήσω για γυναίκες. Ήμουν πολύ τυχερή γιατί συνάντησα σημαντικούς δασκάλους στη ζωή μου και σημαντικούς επιστήμονες ερευνητές. Ήταν πολλές οι γυναίκες, οι δυναμικές αυτές καθηγήτρες, οι οποίες με ενέπνευσαν. Θα ήθελα να αναφερθώ για παράδειγμα στην καθηγήτρια του Τμήματος Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών του Πανεπιστημίου μας, την κυρία Κική Κατή, η οποία υπήρξε καθηγήτριά μου και ήταν καθοριστική η επίδραση που είχε πάνω μου, το πάθος της για την επιστήμη, οι γνώσεις κτλ. Με ενέπνευσαν και με πανότριναν να ακολουθήσω αυτό το μονοπάτι. Οπότε καταλαβαίνεις τη χαρά μου τώρα που είμαστε, ας πούμε, στο ίδιο τμήμα και δουλεύουμε και συνεργαζόμαστε στα πλαίσια του τμήματος. Είναι μεγάλη χαρά μου. Και ερχόμενη στο τμήμα συνάντησα γυναίκες οι οποίες με ενέπνευσαν. Ας πούμε, η κυρία Ψαροπούλου έγινε καθηγήτρια, η κυρία Κατερίνα Ψαροπούλου έγινε καθηγήτρια στο τμήμα σε μια εποχή που ήταν μετρημένες στα δάχτυλα οι γυναίκες στον ακαδημαϊκό χώρο, οπότε αυτό νομίζω λέει πολλά. Αλλά θα ήθελα να αναφερθώ και προσωπικά σε δυναμικές γυναίκες μέσα στη ζωή μου. Ας πούμε, η προγιαγιά μου, η οποία με μεγάλωσε και ξεπέρασε πολλές αντικσότητες στη ζωή της η ίδια, ήταν μια γυναίκα που με συμβούλευε από τα πολύ μικρά μου χρόνια να δραστηριοποιηθώ, να σπουδάσω, να παρέχω αυτά που τα προστοζεί μόνη μου για τον εαυτό μου. Ήταν μια ανατρεπτική σκέψη για μια γυναίκα 90 ετών, πόσες δεκαετίες πριν. Νομίζω με επηρέασε καθοριστικά αυτό, όπως επίσης και η μητέρα μου, θα προσπαθήσω να το πω αυτό χωρίς να συγκινηθώ, γιατί πάντα συγκινούμε, η οποία ήταν νηπιαγωγός, έτσι, με ενέπνευση και με εμπνέει καθημερινά να έχω δημιουργικότητα, να έχω ιδέες, φιλοδοξίες, όνειρα και επίσης με έμαθε να σέβομαι τους άλλους, τον εαυτό μου και τους άλλους και να ενδιαφέρομαι για τους άλλους και να ενεργώ πάνω σε αυτό, δηλαδή να ενδιαφέρομαι για τους μαθητές μου, τους φοιτητές μου κτλ. Οπότε ελπίζω κάποια από αυτά τα στοιχεία να τα περάσω κι εγώ με το παράδειγμά μου στην κόρη μου στη συνέχεια. Πρόσωπα υπάρχουν πολλά.
τόσο διεθνούς φήμης όσο και λιγότερο γνωστά, με κυριότερους κάποιους από τους καθηγητές και τις καθηγήτριες που έχουμε στο τμήμα μας, οι οποίοι δείχνουν και την πραγματικότητα στην Ελλάδα, γιατί καλώς ή κακώς εδώ ζούμε και ότι όντως υπάρχει χώρος για να κάνεις κάτι ερευνητικά εδώ. Φίλους μου και συμφοιτητές, οι οποίοι βρίσκονται συνέχεια σε διαδικασία εξέλιξης και περαιτέρω μάθησης, αλλά ένα από τα βασικότερα κίνητρα που έχω είναι η επιθυμία μου να μαθαίνω και να γίνομαι όλο και καλύτερη, για να μπορέσω κάποια στιγμή να βάλω και εγώ το λιθαράκι μου και να δώσω κάτι στον κόσμο. Υπάρχουν πρόσωπα τα οποία είναι πολύ συγκεκριμένα και υπάρχουν και κίνητρα. Καταρχήν να πω ότι από τις προπτυχιακές μου σπουδές αλλά και στις μεταπτυχιακές είχα γυναίκες που με καθοδηγούσαν και νομίζω ότι αυτό έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο για να αισθανθώ ότι μπορώ να τα καταφέρω και να αντιμετωπίσω όποια εμπόδια μπορεί να εμφανιστούν. Γυναίκες οι οποίες χρειαζόταν να λείπουν για πολύ καιρό από το σπίτι τους για να συμμετέχουν σε ωκεανογραφικούς πλώες, που είναι οι δουλειές εκεί πέρα πάρα πολύ απαιτητικές. Έχω να πω πολλά παραδείγματα, ακόμα τις έχω αυτές τις γυναίκες στο μυαλό μου και με βοηθούν να εξελίσσομαι. Ένα πολύ σημαντικό κίνητρο όμως είναι οι ίδιοι φοιτητές και οι φοιτήτριες όλοι, γιατί πέρα από το γνωστικό αντικείμενο κάνεις μια προσπάθεια να ανοίξεις προοπτικές, να τους βοηθήσεις, να τις βοηθήσεις να ανοίξουν τα φτερά τους, να πετάξουν, να φύγουν από εδώ, να γνωρίσουν άλλα πράγματα, και όταν αυτό συμβαίνει είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ ωραίο, δεν το αντιλαμβάνεσαι πότε γίνεται, πότε αγγίζεις με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά, αλλά κάποια στιγμή σου έρχεται ένα μήνυμα, σου έρχεται ένα email και λες αξίζει να βρίσκομαι εδώ και είναι ένα σημαντικό κίνητρο να εξελιχθώ. Σαν πρόσωπο είναι αυτό που σας είπα, η καθηγήτρια που είχα τότε, που πάντα την έχω στο μυαλό μου. Σίγουρα και μετέπειτα άνθρωποι όπως για παράδειγμα ο κύριος Μαραγκός, που συνεργάζομαι τόσα χρόνια και είμαι στο εργαστήριό του, που η αλήθεια είναι ότι έτσι αποτελεί έμπνευση για μένα και για την πορεία μου. Αλλά νομίζω ότι το βασικότερο απ' όλα είναι το ότι αυτή η δουλειά δεν σε κάνει να βαριέσαι ποτέ. Πάντα υπάρχουν ερωτήματα, πάντα σου γεννιούνται ερωτήματα, πάντα υπάρχει ενδιαφέρον να ανακαλύψεις το επόμενο και το επόμενο. Και είναι και ένας από τους λόγους που ουσιαστικά μένουμε σε αυτή τη δουλειά παρά τις δύσκολες συνθήκες. Υπήρχαν πολλοί δασκάλοι μου που είναι πρότυπο για μένα. Πίστευα σε αυτούς και το κίνητρό μου τώρα είστε εσείς. Με ποιο τρόπο πιστεύετε ότι μπορούμε να παρακινήσουμε περισσότερα νεαρά κορίτσια με ενδιαφέρον για την επιστήμη να ακολουθήσουν μια αντίστοιχη καριέρα? Πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να δοθεί γενικά στα κορίτσια και στις γυναίκες στην επιστήμη, σε οποιαδήποτε ηλικία και αν είναι, ακόμα και στις νεαρές αλλά και στις πιο μεγάλες, είναι κίνητρα. Κίνητρα δηλαδή να μην μπαίνει το δίλημμα καριέρα ή οικογένεια. Να υπάρχουν δικαιώματα, να θεσπιστούν νόμοι που να εξασφαλίζουν σε μια γυναίκα ότι μπορεί να ακολουθήσει και τις δύο πορείες χωρίς να φοβάται ότι θα χάσει τη μία ή την άλλη. Επίσης, χρηματοδοτήσεις που θα βοηθούν οι γυναίκες ή την επιχορήγηση νέων ερευνητριών γυναικών θα ήταν πολύ σημαντικό, γιατί καλώς ή κακώς η χρηματοδότηση παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στη δουλειά μας και στο ερευνητικό κομμάτι. Αλλά νομίζω ότι αυτά τα δικαιώματα και έτσι η θέσπιση νόμων πάνω σε αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα και νομίζω ότι εκεί καταλήγει αυτή η συζήτηση που κάνουμε. Ποιες δράσεις θα κάνουμε ώστε να παρακινήσουμε νέα κορίτσια να συμμετέχουν στην επιστήμη και στην έρευνα. Οι μελέτες δείχνουν ότι
πολλά κορίτσια συγχέουν την έλλειψη εμπειρίας με την έλλειψη ικανότητας. Δηλαδή, θεωρούν ότι αυτό το κομμάτι δεν τις αφορά τις ίδιες επειδή δεν γνωρίζουν κάτι γι' αυτό. Επομένως, όσο εκπαιδευτικός θα μιλήσω αυτή τη στιγμή, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε ασφαλή περιβάλλοντα και ευκαιρίες ακόμα και άτυπα περιβάλλοντα μάθησης, στα οποία θα συμμετέχουν με ασφάλεια γυναίκες και θηλυκότητες, έτσι ώστε να εξάψουμε την περιέργειά τους και να τις ενημερώσουμε για θέματα τα οποία μπορεί να νομίζουν ότι δεν τις αφορούν καθόλου, μπορεί να νομίζουν ότι δεν θα είναι καλές σε αυτό ή ότι δεν έχουν ενδιαφέρον, ενώ δεν είναι έτσι. Από εκεί και πέρα, το να είμαστε μέντορες για νέες γυναίκες, να μιλάμε μεταξύ μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μοιραζόμαστε δηλαδή τις ιστορίες μας, και τις προσωπικές αλλά και τις επαγγελματικές, έτσι ώστε να ενημερώσουμε, να εμπνεύσουμε και να ενδυναμώσουμε τις νέες γυναίκες. Νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να ξεκινάει από μικρές ηλικίες. Πρέπει να ξεκινάει από το δημοτικό, με δασκάλες, οι οποίοι θα είναι εκπαιδευμένες να διδάξουν τα παιδιά χωρίς στερεότυπα. Επίσης πρέπει να υπάρχει πρόσβαση στην εκπαίδευση STEM, με πρακτικά εργαστήρια, να μπορούν τα κορίτσια να αναπτύσσουν δεξιότητες, να αποκτούν καινούργιες γνώσεις, να φύγουμε δηλαδή από στερεότυπα που υπήρχαν παλιότερα, ότι τα κορίτσια είναι καλά σε αυτόν τον τομέα, τα αγόρια είναι καλά στον άλλο. Επίσης, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν προγράμματα καθοδήγησης, να γίνεται ένα mentoring, το οποίο είναι σημαντικό να γίνεται μέσα στο πανεπιστήμιο, αλλά μπορεί να ξεκινάει και από μικρότερες ηλικίες. Να έρχονται σε επαφή οι φοιτήτρες, να έρχεστε σε επαφή τα νεαρά κορίτσια με γυναίκες στον χώρο, να συνδεθούν μαζί τους, να γνωρίσουν την επιστήμη, να έχουν μια καθοδήγηση, υποστήριξη, ενθάρρυνση που θα τα βοηθήσει να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις που έχει αυτή η δουλειά και να διατηρήσουν έτσι τα κίνητρά τους να εμπλακούν σε αυτό το χώρο. Επίσης στο πανεπιστήμιο μέσα χρειάζεται να αναδειχθούν θέματα ανισοτήτων, θέματα συμπεριφοράς και χρειάζονται σίγουρα περισσότερες πρωτοβουλίες για την αντιμετώπιση τους. Η δικιά σας πρωτοβουλία που αναδεικνύει αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι με χαρά το άκουσα ότι θα κάνετε αυτή τη δράση. Και οι επιτροπές ισότητας φύλων μέσα στα πανεπιστήμια νομίζω ότι έχουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο και μπορούν να παίξουν και πολύ σημαντικό ρόλο στο μέλλον σε αυτή την κατεύθυνση. Επίσης πρέπει να χαιρόμαστε και να γιορτάζουμε τα επιτεύγματα των φοιτητριών μας και των γυναικών στην επιστήμη χωρίς να έχουμε ανταγωνισμούς, για να μπορούμε να εμπνέουμε και να προβάλλουμε την αξία της συνεισφοράς στην κοινωνία και σίγουρα χρειάζεται να αναδείξουμε γυναικεία πρότυπα. Κάτι το οποίο γίνεται τα τελευταία χρόνια, το κάνουν πολλοί επιστημονικές ενώσεις, επιστημονικές οργανώσεις. Και υπάρχει και ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, είχε βγει από την κυκλοφορία πριν λίγα χρόνια, είχε εξαντληθεί, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να το βρούμε τώρα, που λέγεται «Ανώνυμες ιδιοφυείς γυναίκες που άλλαξαν την επιστήμη». Και εκεί η συγγραφέας, η Πατρίτσια Φάρα, εξετάζει τον αγώνα των γυναικών ενάντια στις άνισες ευκαιρίες και καταδεικνύει πως τα κατάφεραν παρά τα αμέτρητα εμπόδια στη διάρκεια των χρόνων και μπορούμε να δούμε έτσι πολύ ωραία παραδείγματα με ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα και νομίζω ότι μπορούμε και εμείς να συμβάλλουμε σε αυτή την κατεύθυνση σήμερα. Πιστεύω ότι όσο μειώνονται οι ανισότητες στον χώρο, όλο και περισσότερα κορίτσια θα έχουν το θάρρος να ακολουθήσουν το όνειρό τους και να γίνουν ερευνήτριες. Σίγουρα το iGEM αποτελεί μια πολύ καλή ευκαιρία για δοκιμή και εξωστρέφεια στον τομέα της βιολογίας και της έρευνας. Και το iGEM έχει κάτι άλλο πολύ σημαντικό, τα human practices, μέσω των οποίων μπορούμε να επικοινωνήσουμε την επιστήμη και να δείξουμε ότι είναι πράγματι ένας πολύ δημιουργικός χώρος που πιστεύω ότι σίγουρα παρακινεί πολλά άτομα. Τέλεια! Αυτό και... Πιστεύω ότι κυριότερος τρόπος για να ακολουθήσετε εσείς μια νέα καριέρα είναι να βλέπετε παραδείγματα καθηγητών σας, δασκάλων σας, δασκάλες σας, οι οποίοι
και οι οποίες σας δείχνουν ότι υπάρχει ένας δρόμος, ότι είναι εφικτός, ότι το παράδειγμά μας είναι για σας. Όσο εμείς δουλεύουμε σε ένα σωστό ακαδημαϊκό επίπεδο, τόσο πιο πολύ εσείς θα παίρνετε μπροστά και θα μπορέσετε να κάνετε περισσότερα από εμάς, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, να κάνετε περισσότερα από εμάς. For International Women's Day, I would like to say to young women and femininities that it's crucial that you pursue your dreams, that you're true to yourself. It's good to grab any opportunity you have for education and interaction, and take my word for it. Sometimes we feel that our lack of experience equals with lack of ability, but this is not so. Researchers have denoted that we need to give chances and opportunities to young women to participate in STEM environments, because this will inspire them and will give them the curiosity and the interest to pursue a career in science and technology.